Η Ότο Κάλτσιος είναι το μεγαλύτερο κέντρο μεταχειρισμένων αυτοκινήτων στη Βόρεια Ελλάδα. Σε εμάς θα βρείτε αυτοκίνητα όλων των τύπων και κατηγοριών σε άριστη κατάσταση με γραπτή εγγύηση. Τα αποκτάτε ιδιαίτερα εύκολα χάρη σε ευέλικτα αποκλειστικά μας χρηματοδοτικά προγράμματα με το χαμηλότερο επιτόκιο. Θα μας βρείτε στις νέες μας εγκαταστάσεις στο 10ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Χαλκιδικής δίπλα στο Mediterranean Cosmos. Φίλες και φίλοι, γεια σας και χρόνια πολλά. Στο τέλος της χρονιάς και στην αρχή της νέας έχουμε επιλέξει να σας παρουσιάσουμε ό,τι καλύτερο υπάρχει στην αγορά των μεταχειρισμένων αυτοκινήτων και πάντα στις καλύτερες τιμές. Volkswagen Polo, μοντέλο του 2001 στα 1400 κυβικά. Το Polo είναι ένα αυτοκίνητο που διακρίνεται για την υψηλή ποιότητα κατασκευής, τους χώρους και την άνεσή του. Το συγκεκριμένο μοντέλο που σας παρουσιάζουμε σας το προσφέρουμε στην τιμή των 2.750 ευρώ. Hyundai Atos, μοντέλο του 2007 στα 1100 κυβικά. Διαχρονικό, αξιόπιστο και πολύ δημοφιλές. Το συγκεκριμένο σας το προτείνουμε στην τιμή των 4.000 ευρώ και μπορείτε να το αποκτήσετε χωρίς προκαταβολή και έως 72 δόσεις με τη γνωστή εγγύηση Ότο Κάλτσιος. Υπενθυμίζουμε ότι για οποιοδήποτε πληρωμή μπορείτε να χρησιμοποιείτε και την πιστωτική σας κάρτα. Opel Tigra, μοντέλο του 2005 στα 1800 κυβικά. Με την εγγύηση Opel, το Tigra προσφέρει τη γνωστή άριστη ποιότητα κατασκευής σε εξαιρετικά προκλητική εμφάνιση και με μοναδικές επιδόσεις. Σας το προτείνουμε στην τιμή έκπληξη των 4.500 ευρώ μόνο. Με την απόσυρση Ότο Κάλτσιος που λήγει τέλος του χρόνου, το αποκτάτε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Fiat Grande Punto, μοντέλο του 2008 στα 1200 κυβικά. Το Grande Punto είναι το νεανικό αυτοκίνητο με υψηλά επίπεδα παθητικής ασφάλειας και πολύ καλή οδική συμπεριφορά. Το συγκεκριμένο σας το προσφέρουμε στην τιμή των 5.300 ευρώ. Αξιοποιήστε την απόσυρση που λήγει τέλος του έτους και αποκτήστε το έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Και υπενθυμίζουμε ότι όλα μας τα αυτοκίνητα παραδίδονται με γενικό σέρβις και γραπτή εγγύηση. Volkswagen Polo, μοντέλο του 2008 στα 1400 κυβικά. Το Polo, όπως έχουμε πει, διακρίνεται για την άριστη ποιότητα κατασκευής, χώρους και άνεση. Το συγκεκριμένο μοντέλο σας το προσφέρουμε στην τιμή των 5.500 ευρώ. Το αποκτάτε χωρίς προκαταβολή, δόσεις έως 72 με την εγγύηση Ότο Κάλτσιος. Σας υπενθυμίζουμε ότι γίνονται δεκτές όλες οι πιστωτικές κάρτες. Hyundai i10, μοντέλο του 2010 στα 1100 κυβικά. Διαχρονικό, αξιόπιστο και πολύ δημοφιλές. Το συγκεκριμένο στην τιμή των 5.700 ευρώ. Το αποκτάτε χωρίς προκαταβολή και έως 72 δόσεις με τη γνωστή εγγύηση Ότο Κάλτσιος. Σας υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να αξιοποιήσετε την απόσυρση Ότο Κάλτσιος έως και τέλος του χρόνου και να το αποκτήσετε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Kia Picanto, μοντέλο του 2011 στα 1100 κυβικά. Με πρωτότυπο σχεδιασμό και ιδιαίτερα ευρύχωρους χώρους, σας το προτείνουμε στην τιμή των 6.000 ευρώ. Με την απόσυρση Ότο Κάλτσιος το αποκτάτε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Citroën C4 Picasso, μοντέλο του 2007 στα 1600 κυβικά. Μια μεγάλη ευκαιρία. Το συγκεκριμένο μοντέλο του Citroën σε άριστη κατάσταση, ιδιαίτερα άνετο και οικονομικό, σας το προτείνουμε σε τιμή προσφοράς σε τα 4.900 ευρώ μόνο. Το αποκτάτε χωρίς προκαταβολή έως 72 δόσεις με τη γνωστή εγγύηση Ότο Κάλτσιος. Mitsubishi Lancer, μοντέλο του 2007 στα 1600 κυβικά, αυτόματο. Ιδιαίτερο μοντέλο, με πάρα πολλά στοιχεία υπεροχής όπως η άνεση και η οικονομία στη χρήση. Το συγκεκριμένο σας το προτείνουμε στην τιμή των 6.000 ευρώ μόνο. Το αποκτάτε χωρίς προκαταβολή και έως 72 δόσεις με την εγγύηση Ότο Κάλτσιος. Όλα τα αυτοκίνητά μας παραδίδονται με γενικό σέρβις. Όλα μας τα αυτοκίνητα ελέγχονται σε περισσότερο από 100 σημεία, γι' αυτό μπορούμε και σας τα προσφέρουμε με τη γραπτή μας εγγύηση. Hyundai i30, μοντέλο του 2008 στα 1400 κυβικά. Το i30 είναι το αυτοκίνητο που διακρίνεται για την άριστη ποιότητα κατασκευής, τους χώρους, την άνεσή του και τον εξαιρετικά πρωτότυπο σχεδιασμό του. Το συγκεκριμένο μοντέλο σας το προσφέρουμε στην τιμή των 6.300 ευρώ μόνο. Με την απόσυρση Ότο Κάλτσιος το αποκτάτε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Το Toyota Corolla, μοντέλο του 2007 στα 1400 κυβικά. Το μοντέλο του Toyota με πρωτότυπη σχεδίαση, άνεση, επιδόσεις και οικονομία στη χρήση. Με πλήρη εξοπλισμό σας το προτείνουμε στην τιμή των 6.500 ευρώ.
Με την απόσυρση που λύγει τέλος του χρόνου, το αποκτάτε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα, χωρίς προκαταβολή και δόσεις έως 72. Το Toyota Yaris, μοντέλο του 2007 στα 1.400 κυβικά diesel. Ιδιαίτερα οικονομικό, με άριστη ποιότητα κατασκευής, χώρους και άνεση, το συγκεκριμένο μοντέλο σας το προσφέρουμε στην τιμή των 7.500 ευρώ. Με την απόσυρση οτοκάλτσιος που λύγει τέλος του χρόνου, το αποκτάτε έως 1.000 ευρώ φθηνότερα χωρίς προκαταβολή και δόσεις έως 72. Opel Insignia, μοντέλο του 2010 στα 1.600 κυβικά. Ένα μοντέλο με πάρα πολλά στοιχεία υπεροχής, άνεση, πολυτέλεια, επιδόσεις και οικονομία. Σας το προτείνουμε στα 8.800 ευρώ και μπορείτε να το αποκτήσετε χωρίς προκαταβολή και έως 72 δόσεις. Και αν εκμεταλλευτείτε την απόσυρση που λύγει τέλος του χρόνου, το αγοράζετε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Daihatsu Terios, μοντέλο του 2007 στα 1.300 κυβικά. Μια μεγάλη ευκαιρία, το δημοφιλές 4x4 με 8.500 ευρώ μόνο. Μπορείτε να το αποκτήσετε χωρίς προκαταβολή και δόσεις που φτάνουν τις 72 με το χαμηλότερο επιτόκιο της αγοράς. Και αν εκμεταλλευτείτε την απόσυρση, το αγοράζετε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Honda HR-V, μοντέλο του 2007 στα 2.000 κυβικά. Ένα από τα best seller της κατηγορίας του SUV, σε τιμή έκπληξη στα 8.900 ευρώ. Το συγκεκριμένο είναι, όπως βλέπετε, σε υπεράριστη κατάσταση και μπορείτε να το αποκτήσετε χωρίς προκαταβολή και δόσεις που φτάνουν τις 72 με το χαμηλότερο επιτόκιο της αγοράς. Και αν εκμεταλλευτείτε την απόσυρση, που υπενθυμίζουμε ότι λύγει τέλος του χρόνου, το αγοράζετε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Mercedes Α150, μοντέλο του 2006 στα 1.500 κυβικά αυτόματο. Απόλυτη ποιότητα κατασκευής, άνεση και πολυτέλεια, ασφάλεια και ευκολία στη χρήση, χάρη στο αυτόματο κυβότιο, είναι τα κύρια χαρακτηριστικά του. Σε τιμή ιδιαίτερης προσφοράς, σας παρουσιάζουμε το συγκεκριμένο με ιδιαίτερο εξοπλισμό στα 8.900 ευρώ. Το αποκτάτε χωρίς προκαταβολή με τα αποκλειστικά χρηματοδοτικά μας προγράμματα που προσφέρουν έως και 72 δόσεις. Mercedes B170, μοντέλο του 2007 στα 1.700 κυβικά αυτόματο. Άλλο ένα Mercedes με τα γνωστά χαρακτηριστικά της ποιότητας κατασκευής, της άνεσης, της πολυτέλειας και της ευκολίας στη χρήση. Σε τιμή ιδιαίτερης προσφοράς στα 12.000 ευρώ. Το αποκτάτε χωρίς προκαταβολή με τα αποκλειστικά χρηματοδοτικά μας προγράμματα που σας προσφέρουν έως και 72 δόσεις. Και αν αξιοποιήσετε την απόσυρση που λύγει τέλος της χρονιάς, το αποκτάτε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Porsche Cayenne, μοντέλο του 2008 στα 3.600 κυβικά. Ένα από τα best seller της κατηγορίας των υπερπολιτελών SUV, σε τιμή έκπληξη στα 22.500 ευρώ μόνο. Το συγκεκριμένο σε υπεράριστη κατάσταση το αποκτάτε χωρίς προκαταβολή και δόσεις που φτάνουν τις 72 με το χαμηλότερο επιτόκιο της αγοράς. Και μην ξεχνάτε πως μπορείτε να αξιοποιήσετε την απόσυρση οτοκάλτσιος μέχρι το τέλος του χρόνου και να το αποκτήσετε έως και 1.000 ευρώ φθηνότερα. Auto Clinic, ο νέος πολυχώρος φροντίδας και καθαρισμού οχημάτων που αναζωογονεί το αυτοκίνητο και το κάνει καινούριο. Παρέχονται εξωτερικό και εσωτερικό πλύσιμο, γυάλισμα και έρωμα, βιολογικός καθαρισμός, φροντίδα δέρματος, επαναφορά χρώματος, μικροεπισκευές αμαξώματος, επισκευή ταπετσαρίας τιμονιού, ξεθάμπομα φαναριών και υπάρχει διάθεση αξεσουάρ και προϊόντων φροντίδας. Auto Clinic στο 10ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μουδανίων στις εγκαταστάσεις της Auto Calcios. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Μέχρι την επόμενή μας παρουσίαση να είστε όλοι καλά, να οδηγείτε προσεκτικά και καλή σας χρονιά.